αν δούμε τις δεξαμενές σκέψεις ως οργανισμούς παραγωγής πολιτικής και ανάλυσης πολιτικής, γεφυρώνουν την έρευνα με τη λήψη αποφάσεων. Υπάρχουν δεξαμενές σκέψεις στην Κύπρο? Πόσες είναι, ποιο είναι το οικοσύστημα μας εδώ? Υπάρχουν στα χαρτιά. Δεν θα γίνουμε ποτέ τον Brookings. Έτσι. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι σημαντικό. Κάνουμε κάτι, μετά σταματά, μετά ξαναγίνεται κάτι ύστερα από 6 μήνες. Άρα, αν πάρεις π.χ. τον τομέα της ενέργειας, ένας υπουργός δεν μπορεί ρεαλιστικά να θέσει πλάνο 20 ετίας, 10 ετίας, 30 ετίας. Χάνεται σε μεγάλο βαθμό η θεσμική μνήμη. Πού μπαίνουν τώρα οι δεξάμενες σκέψεις? Δέκατο-πέμπτο επεισόδιο του Searchcast. Αισίως έχουμε κλείσει τον πρώτο μας χρόνο με εκλεκτούς φίλους και συνεργάτες από τον τομέα της έρευνας, της ενέργειας και του περιβάλλοντος. Σήμερα συζητάμε για ένα κάπως διαφορετικό θέμα. Σήμερα συζητάμε για δεξαμενές σκέψεις. Οι δεξαμενές σκέψεις είναι ένας σεισμός ο οποίος έχει καθιερωθεί τις τελευταίες δεκαετίες παγκοσμίως και στην Βόρεια Αμερική αλλά και στην Ευρώπη και στην Ασία. Είναι μια οργάνωση, μια δεξαμενή σκέψης, μια ομάδα, ένας οργανισμός ο οποίος έχει μια διαφορετική σκοπιά και μια διαφορετική προσφορά στην κοινωνία. Και οι δεξαμενές σκέψεις κυρίως έχουν ως βασικά στελέχη για ακαδημαϊκούς. Και είναι και ακριβώς ο λόγος για τον οποίο αποφασίσαμε σήμερα να έχουμε αυτή την συνάντηση, συζήτηση με ένα πάρα πολύ καλό φίλο και εκλεκτό συνάδελφο, τον Κωνσταντίνο Αδαμίδη. Κωνσταντίνο μου, είναι μεγάλη χαρά μου που κάνουμε αυτή τη συζήτηση σήμερα εδώ στο στούντιο. Να πούμε ότι η σχέση μας με τον Κωνσταντίνο χρονολογείται από τη δεκαετία του 80 από το Δημοτικό της Ζασούπολης, έτσι, όπου ήμασταν συμμαθητές, νομίζω με ένα χρόνο διαφορά, άρα κάπου στο 82-83, κάπου εκεί ήταν και η πρώτη μας γνωριμία. Και εσύ ως 40 κάτι χρόνια μετά βρισκόμαστε εδώ στο φιλόξενο στούντιο του φίλου του Σοφοκλή για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση και αυτή τη συνάντηση. Λοιπόν, Κωνσταντίνο μου, καταρχήν σε ευχαριστούμε που δεχτήκες την πρόσκληση. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και είναι όντως, πέρασε 40 χρόνια περίπου. Προχωρούμε όμως δυνατή. Προχωρούμε δυνατή. Λοιπόν, Κωνσταντίνο μου, εσύ είσαι ακαδημαϊκός στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Πες μας έτσι λίγο για τον background σου. Είμαι στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών και Διακυβέρνησης. Είμαι ο πρόεδρος του τμήματος στην συγκεκριμένη περίοδο. Κλείνω τώρα σχεδόν 2 δεκαετίες. Ασχολούμαι με θέματα ασφάλειας κυρίως, σε διεθνές περιβάλλον, διεθνών σχέσεων, αλλά περισσότερο γεωπολιτική, υβριδικές απειλές, το πώς αλλάζει ο πόλεμος, αυτά τα θέματα κυρίως, και φυσικά με την τεχνητή νοημοσύνη ως μέρος των υβριδικών απειλών, παραπληροφόρησης και θέματα πολέμου. Ταυτόχρονα ασχολούμαι και με think tanks, όπως ανέφερες, δεξαμενές σκέψεις, που και συγκεκριμένα με θα το πούμε και μετά, με το ISPT, Institute of Studies for Politics and Democracy, Ινστιτούτο Μελετών Πολιτικής και Δημοκρατίας στην Ελληνική, όπου εκεί κάνουμε διάφορα πράγματα, τα οποία θα συζητήσουμε στην πορεία. Εντάξει, και ακριβώς αυτό θα ανέφερα, ότι η συνεργασία μας, προφανώς και η σχέση μας με τον Κωνσταντίνο, δεν μένει απλώς στο Δημοτικό της Ζασούπολης, αλλά τα τελευταία χρόνια και εγώ προσωπικά στηρίζω ως ακαδημαϊκός στο Ινστιτούτο Μελετών Πολιτικής και Δημοκρατίας, ένα φορέα στον οποίο ο Κωνσταντίνος έχει σημαίνον ρόλο και θα μας πει περισσότερα γι' αυτό αργότερα. Εξού και κάναμε αυτή τη σκέψη, αυτή τη συζήτηση για να μιλήσουμε λίγο περισσότερα γενικά για τις δεξάμενες σκέψεις, αλλά στη συνέχεια και ειδικότερα για το Ινστιτούτο. Λοιπόν, Κωνσταντίνο μου, δεξάμενες σκέψεις. Έτσι, αν μπορούμε να αποσαφηνίσουμε λίγο τον όρο και τα βασικά χαρακτηριστικά μιας δεξαμενής σκέψης. Ποιες είναι οι δραστηριότητες μιας δεξαμενής σκέψης και πώς διαφοροποιείται μια δεξαμενή σκέψη από οποιοδήποτε άλλο οργανισμό ο οποίος δρά στον τομέα της πολιτικής. Ναι, είναι σημαντική η διαχωρισμή, έχεις απόλυτο δίκιο. Αν δούμε τις δεξαμενές σκέψεις ως οργανισμούς παραγωγής πολιτικής και ανάλυσης πολιτικής, νομίζω εδώ είναι έτσι μια σημαντική διαφορά, γιατί γεφυρώνουν την έρευνα με τη λήψη αποφάσεων. Και είναι εκεί που βοηθούν οι δεξαμενές σκέψεις. Κάτι το οποίο δεν θα δεις, για παράδειγμα, στα πανεπιστήμια ή δεν θα δεις σε ερευνητικά κέντρα.
Εδώ είναι έτσι ίσως ο μεγάλος ο διαχωρισμός, όπου δηλαδή διασυνδέει την έρευνα, την ανάλυση, την παρέμβαση στο δημόσιο λόγο και στο τέλος της ημέρας τη λήψη αποφάσεων από τα άτομα που πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις. Άρα η διαφορά με τα πανεπιστήμια είναι ότι το αντίκτυπο που έχουν τα πανεπιστήμια συνήθως είναι έμμεσον αντίκτυπο. Δημιουργούν γνώση. Έτσι. Ενώ οι δεξαμενές σκέψεις παίρνουν αυτή τη γνώση και την μετατρέπουν στην πορεία σε κάτι που μπορεί να βοηθήσει στις πολιτικές αποφάσεις. Το ίδιο ισχύει για τα ερευνητικά κέντρα, για παράδειγμα. Μπορεί να έχουν φοβερή γνώση, αλλά δεν σημαίνει ότι έχουν την ίδια παρέμβαση στο δημόσιο λόγο ή την ίδια επιρροή στη λήψη αποφάσεων. Άρα οι μεγάλες διαφορές στο δεξαμενό σκέψης είναι ακριβώς αυτή η διασύνδεση μεταξύ της γνώσης. Γι' αυτό και είναι χρήσιμο να έχουμε ακαδημαϊκούς, όχι μόνο φυσικά, αλλά κυρίως ακαδημαϊκούς, γιατί ακριβώς έχουν αυτό που λέμε state of the art, έτσι, την καινούργια γνώση, αν θέλουμε. Έχουν υπόψη τους τις καινούργιες έρευνες, αλλά ταυτόχρονα έχουν και τον τρόπο, τα μέσα, τις διασυνδέσεις, και μπορούμε να δούμε παραδείγματα από το εξωτερικό που είναι πολύ πιο εμφανής αυτή η διασύνδεση με τους φορείς λήψης αποφάσεων. Εδώ είναι, νομίζω, οι μεγάλες διαφορές. Κωνσταντίνο, είναι ξεκάθαρο, νομίζω, το πλαίσιο λειτουργίας μιας δεξαμενής σκέψης. Τώρα, ο ρόλος μιας δεξαμενής σκέψης στην κοινωνία ποιος είναι? Δηλαδή, ποια είναι η συμβολή τους στο να παραχθούν νέες ιδέες, στο να αναλυθούν ζητήματα, στο να καταλήξουμε σε κάποιες διαμορφωμένες και τεκμηριωμένες προτάσεις πολιτικής. Πού βλέπουμε τον ρόλο των δεξαμενών σκέψεων? Να πω εδώ έτσι παρεθετικά ότι πριν λίγες μέρες είχαμε εδώ τον Αλέξανδρο Μιχαηλίδη, τον πολύ καλό φίλο από τον Αναπτυξιακό Οργανισμό Τάλων, ο οποίος έτσι μας έψεξε κατά κάποιον τρόπο και μας είπε, ξέρετε, εγώ ως Αλέξανδρος δεν νιώθω τους ακαδημαϊκούς στην Κύπρο να παρεμβαίνουν ουσιαστικά, να δίνουν μηνύματα, να δίνουν κατευθύνσεις, να δίνουν έτσι ερίσματα για προβληματισμό στους πολίτες και γενικά στην κοινωνία. Και τουν αντίο βλέπουμε τελευταία κάποιες καταστάσεις έτσι λίγο περίεργες, οι οποίες αναδύονται κυρίως από μέσα κοινωνικής δικτύωσης, εκμεταλλευόμενοι το νέο περιβάλλον των ψηφιακών, τα οποία προφανώς όλοι έχουν θέση και λόγο στην δημόσια σφαίρα και στο δημόσιο διάλογο, αλλά κάπου ο Αλέξανδρος μας έψεξε ότι βλέπω τους ακαδημαϊκούς να απουσιάζουν, να μην έχουν τη δική τους συνεισφορά. Άρα, ποιος είναι ο ρόλος γενικότερα στην κοινωνία των δεξαμενών? Ναι, θα συμφωνήσω με τον Αλέξανδρο, αλλά να προσθέσω κάτι ίσως το γιατί απουσιάζουν από το δημόσιο λόγο, αν δεν είναι μέρος κάποιας ομάδας η οποία είναι η δουλειά της να κάνει παρεμβολές, αν θέλει, στο δημόσιο λόγο. Ένας από τους λόγους είναι ότι αν κάποιος ή κάποια βάλει κάτι μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το πιο πιθανόν οι αντιδράσεις πιο κάτω, τα σχόλια κτλ., αρχίζουν και γίνονται τοξικά. Και είναι πολύ δύσκολο πολλές φορές να τεκμηριώσεις κάτι σε επιστημονικών επίπεδων. Μπορείς να πεις μια άποψη η οποία να είναι κάπως τεκμηριωμένη, αλλά στο τέλος της ημέρας βρέθεις αντιμέτωπος με μια τοξικότητα τεράστια. Άρα, εγώ γνωρίζω προσωπικά, επειδή είναι και ο τομέας πολιτικές επιστήμες, όπου όλοι έχουν άποψη, λανθασμένη ή ορθή δεν έχει σημασία, όλοι έχουν άποψη και πολλές φορές ακραία άποψη. Πιάσαμε τους εαυτούς μας να λέμε κάτι, να κάνουμε μια ανάλυση για έναν πόλεμο, για μια σύγκρουση, για οποιοδήποτε θέμα, και από κάτω, στο τέλος, να καταλήγουμε να πρέπει να αμυνόμαστε κατά κάποιον τρόπο της άποψής μας, και αν σταματήσεις να αμήνεσαι γιατί δεν έχεις χρόνο ή γιατί δεν έχεις διάθεση, επί της ουσίας φαίνεται λες και έχασες τη συζήτηση. Έτσι, οπότε πάρα πολλοί συνάδελφοι λένε είμαστε εντάξει, εγώ δεν θα ασχοληθώ με το θέμα, δεν θα βάζω κάτι στο δημόσιο λόγο, αν έχω κάτι να πω θα το βάλω γραπτός μέσα από μια δεξαμενή σκέψη, μέσα από ένα brief paper, κάπου αλλού. Το πρόβλημα φυσικά είναι ότι μπορεί να το δουν πολύ λιγότεροι από ότι θα το έβλεπαν κάποιοι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχουμε κοινούς φίλους, οι οποίοι βάζουν κάτι στο Facebook, για παράδειγμα, και βλέπεις έχει 5.000 reactions, έτσι, σε likes, σε shares, σε σχόλια, που είναι καταπληκτικό γιατί φαίνεται ότι διαβάζεται. Ταυτόχρονα όμως έχουν και τη δύναμη να πούν δεν με ενδιαφέρει να διαβάσω και τα 100 σχόλια από κάτω, τα οποία είναι πολλά από αυτά, τέλος πάντων δεν είναι ιδιαίτερα υψηλό επίπεδο και
ιδιαίτερα τοξικά. Άρα αυτός είναι ο ένας λόγος που ενδεχομένως κάποιοι ακαδημαϊκοί έχουν τραβήσει πίσω λίγο από την άμεση παρεμβολή στα θέματα που τους αφορούν τέλος πάντων στην ειδίκευσή τους. Πού μπαίνουν τώρα οι δεξάμενες σκέψεις? Νομίζω ακριβώς εδώ είναι ο ρόλος τους, όπου μπορούν να βάλουν κάτω τεκμηριωμένο διάλογο μέσω brief papers, μέσω μεγάλων αναλύσεων, μικρών αναλύσεων, μέσω observatories που μπορεί να έχουν, και γενικότερα είναι μια ευκαιρία που τους δίνεται να κάνουν ακριβώς αυτό το πράγμα, να τεκμηριώσουν τον πολιτικό λόγο, αν θέλεις, στο δικό του τομέα, είτε είναι της ενέργειας, είτε είναι για συγκρούσεις, είτε είναι θέματα ασφάλειας κτλ. Ανέφερες σωστό ότι προσφέρουν ιδέες και λύσεις. Είναι επίσης ένας τόπος όπου μπορεί κάποιος να βάλει κάτω μια ιδέα, είτε για να την φέρει στην επιφάνεια. Για παράδειγμα, να πούμε ότι πλέον πρέπει να επικεντρωνόμαστε όχι μόνο στις συμβατικές απειλές, αλλά και στις υβριδικές απειλές. Τώρα το θεωρούμε δεδομένο. Πριν μερικά χρόνια, όχι στο παρελθόν της μακράς, πριν 3-4 χρόνια, να σας δώσω ένα παράδειγμα, είχαμε γράψει ένα μικρό άρθρο με τον Χριστόφορο Φωκαίδη, τον πρώην Υπουργό Άμυνας και πρόεδρο του Ινστιτούτου, για τις απειλές του Νασράλα, της Χιζμπολάχ, και τον κίνδυνο που μπορεί να έχει η Κύπρος από υβριδικές απειλές. Και θυμάμαι τότε έγινε λίγο χαμός κατά κάποιον τρόπο στον κύκλο μας, αλλά ήταν ένας τρόπος να φέρουμε στην επιφάνεια ένα θέμα το οποίο πρέπει ο κόσμος να το έχει υπόψη του, για παράδειγμα. Άρα αυτό είναι ένα δεύτερο σημείο που προσφέρουν οι δεξάμενες σκέψεις. Ένα τρίτο σημείο νομίζω είναι η λογοδοσία και η διαφάνεια. Δηλαδή πολλές φορές μπορεί να πάρουν ένα θέμα το οποίο να είναι στο δημόσιο λόγο, αλλά να μην είναι αρκετά τεκμηριωμένο. Να βάλουν κάποια μορφή πίεσης σε αυτούς που τα γράφουν να πρέπει να αντιμετωπίσουν το θέμα με πολύ περισσότερη οριμότητα και τεκμηρίωση, αλλά και τους πολιτικούς που πρέπει να πάρουν κάποιες αποφάσεις ή κρατικούς δρόντες να δουν το θέμα πιο στενά, πιο έτσι προσεκτικά. Άρα έχουν πολλά πράγματα να προσφέρουν οι δεξάμενες σκέψεις. Ιδιαίτερα σε αυτόν τον τομέα, να φέρνουν πράγματα στην επιφάνεια, να προωθούν τη διαφάνεια, να μιλούν με τεκμηρίωση. Νομίζω εδώ είναι το μεγάλο ατού το δεξάμενο σκέψης, κάτι που τα πανεπιστήμια δεν νιώθουν την ίδια ανάγκη να κάνουν. Δεν είναι ο κύριος. Η κύρια αποστολή τους, ακριβώς. Ναι. Κωνσταντίνο, πολύ ενδιαφέροντα τα όσα μας είπες και συμφωνώ σε όλα. Εγώ θα πρόσθετα ακόμα μια άλλη πτυχή, την οποία έτσι εμπειρικά κατέληξα μέσα από τη διάδραση μου με το Ινστιτούτο στον τομέα της ενέργειας. Εμείς ως μηχανικοί πάντα όταν ξεκινούμε να περιγράψουμε το οποιοδήποτε πρόβλημα, την οποιαδήποτε περίπτωση, μελέτη περίπτωσης εξετάζουμε, ένα από τα πρώτα θέματα που βάζουμε στο τραπέζι είναι το χρονικό βήμα. Δηλαδή η ανάλυση είναι με αυτόν το χρονικό βήμα, και προφανώς αν διαφέρει το χρονικό βήμα είναι και διαφορετική προσέγγιση. Αυτό το οποίο βλέπω σε ένα μεγάλο ατού και μεγάλη προσφορά το δεξάμενο σκέψης στην κοινωνία είναι ότι οι δεξάμενες σκέψεις μπορούν να αναλύσουν με έναν πολύ μεγαλύτερο χρονικό βήμα. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να κάνει ένας φορέας πολιτικής, π.χ. έναν υπουργείο ή μια κυβέρνηση. Δηλαδή, μια κυβέρνηση εκλέγεται για ένα διάστημα 5 ετίας. Ενίοτε λαμβάνει αποφάσεις οι οποίες θα εξασφαλίσουν την επανεκλογή της ή σε λογική μικροπολιτικής προσέγγισης. Άρα, αν πάρεις π.χ. τον τομέα της ενέργειας, ένας υπουργός δεν μπορεί ρεαλιστικά να θέσει πλάνον 20 ετίας, 10 ετίας, 30 ετίας και να προχωρήσει σε ενέργειες οι οποίες αφορούν αυτόν τον χρονικό ορίζοντα, πολύ απλά διότι ο χρόνος του σε έναν υπουργείο περιορίζεται στα 2, 3, 4 χρόνια. Άρα, εάν ένας τέτοιος φορέας, έναν υπουργείο, μια κρατική υπηρεσία θέλει να χαράξει πολιτική, χωρίς έτσι να το σκεφτούν ιδιαίτερα, θα περιοριστεί στα 2, 3, 4 χρόνια. Μια δεξάμενη σκέψη μπορεί να θέσει το όραμα της 20 ετίας, της 30 ετίας, οδικούς χάρτες, μπορεί να μιλήσει για την ενέργεια του 2040, μπορεί να βάλει έναν πλάνο το οποίο δεν περιορίζεται χρονικά από την περίοδο μιας θητείας. Άρα θεωρώ ότι αυτό δίνει τη δυνατότητα σε μια δεξάμενη σκέψη να κάνει αναλύσεις για τα διάφορα θέματα σε διαφορετικό
χρονικό ορίζοντα, το οποίο αυτόν όσο πιο μεγάλος είναι ο χρονικός ορίζοντας, αλλάζει και το επίπεδο της προσέγγισης και από το τακτικό και επιχειρησιακό επίπεδο Στρατηγικό. μπορούμε να πάμε στο στρατηγικό επίπεδο. Ακριβώς. Άρα η δεξαμενή σκέψη μπορεί να καθορίσει στρατηγική, Ακριβώς. πολύ απλά διότι οι χρονικοί της περιορισμοί είναι πολύ πιο μεγάλοι και μπορεί να θέσει έτσι όραμα. Μια δεξαμενή σκέψη μπορεί να μιλήσει για έναν όραμα, για έναν οδικό χάρτη, Μπορεί, ναι. για έναν πολύ πιο μεγάλο χρονικό πεδίο. Σωστό. Αυτό το οποίο θα έλεγα είναι ότι μια συζήτηση που έχουμε με πάρα πολλούς φίλους που φιλοξενούμε εδώ για την Κύπρο είναι το παραγωγικό μας μοντέλο. Το οποίο επαναλαμβάνουμε ότι όσο έχει στο παρόν στάδιο δεν θεωρείται ιδιαίτερα βιώσιμο. Είναι ένα παραγωγικό μοντέλο το οποίο στηρίζεται στις υπηρεσίες, στον τουρισμό, τις κατασκευές. Η μεταβολή του παραγωγικού μοντέλου, η ένταξη νέων παραμέτρων αφορά στρατηγική. Αφορά μακροπρόθεσμους στόχους, δηλαδή το να π.χ. καθορίσουμε ποιες είναι ανάγκες επένδυσης σε έναν τομέα όπως στον τομέα της ενέργειας, αυτό δεν μπορεί να γίνει σε έναν ορίζοντα διετίας ή τριετίας. Πρέπει να έχεις έναν ορίζοντα 20 ετίας. Να πεις δηλαδή πού θέλω να φτάσω στα 20 χρόνια, τι απαιτείται σε ανάπτυξη υποδομών, πώς πρέπει να προχωρήσουμε, τι πρέπει να κάνουμε και βάσει αυτών να ληφθούν αποφάσεις, να καθοριστούν επενδύσεις, να γίνει προσέλκυση κεφαλαίων και ούτω καθεξής. Ταλέντων, ατόμων. Ακριβώς. Ενίοτε η συζήτηση που έχουμε αρκετούς φίλους οι οποίοι είναι κοντά στο εκάστοτε προεδρικό, δεν αφορά τον συγκεκριμένο πρόεδρο, είναι ότι προσπαθούμε να φέρουμε μέσα επενδυτές. Ναι, να επενδύσουν σε τι? Ακίνητα. Πόσο? Δηλαδή, χτίσαμε όλη την Κύπρο, ανέβηκαν οι τιμές στο Θεό, ο καθένας που μας έχει από 3-4 διαμερίσματα, ξεκινήσαμε πουλούμε σε όλους τους γείτονες, σε Λιβανέζους, σε Ισραηλινούς, σε. Ποιος είναι αυτός ο οποίος θα βάλει το όραμα για την αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου, για την ένταξη νέων πυλώνων, για την ένταξη νέων δραστηριοτήτων, νέων προτεραιοτήτων? Εγώ θεωρώ ότι αυτός, μεταξύ άλλων, είναι και ο ρόλος των δεξαμενών σκέψης. Ναι, συμφωνώ και είναι κάτι που βλέπουμε στο εξωτερικό. Έχουν ακριβώς την ευχέρεια και το αντίθετο παρεμπιπτόντως. Δηλαδή μπορούν να αντιδράσουν πολύ πιο γρήγορα από άλλους φορείς. Δηλαδή βλέπουν να γίνεται κάτι, μπορούν να βγάλουν μια ανάλυση ακριβώς γιατί έχουν αυτό που λέμε in-house expertise, έτσι, το έχουν μαζί τους, έχουν τα άτομα, έχουν την εξειδίκευση, οπότε μπορούν άμεσα να αντιδράσουν σε κάτι που γίνεται, αλλά ταυτόχρονα το που ανέφερες νομίζω είναι ιδιαίτερα σημαντικό, γιατί υπάρχει ακόμα ένας παράγοντας, υπάρχει θεσμική μνήμη, δεν είναι απλές στρατηγική. Δηλαδή αυτοί μένουν, ενώ πολλές φορές βλέπουμε να φεύγουν υπουργοί, μαζί τους να φεύγουν και λειτουργοί, να μετακινούνται θέσεις, να βάλουν κάποιους που θέλουν άλλους, ιδιαίτερα σε θέματα σε τομείς ασφάλειας, το στρατό κτλ. Στέλνεις κάποιον, ξέρω, στις Βρυξέλλες, εκπαιδεύεται σε κάτι, μετά πρέπει να πάει σε μια βάση να υπηρετήσει για να έχει μια προαγωγή. Χάνεται σε μεγάλο βαθμό η θεσμική μνήμη. Άρα αυτό είναι ένας τομέας ο οποίος δυσκολεύει αφάνταστα στο να δημιουργήσεις στρατηγική που εξορισμού πολύ σωστά είπες είναι μακροπρόθεσμος στόχος. Δεν είναι κάτι που είναι για 2-3 χρόνια. Θα συμφωνήσω επίσης ότι ό,τι χρειάζεται πέραν από το κεφάλαιο και τις ιδέες χρειάζεται και ταλέντο. Το οποίο ταλέντο καμιά φορά πρέπει να το επενδύσεις, να υπάρχουν αυτοί οι φορείς που να τραβήσουν αυτά τα ταλέντα να έρθουν πίσω στη χώρα, να μείνουν, να μπορούν να δουλέψουν σε σοβαρές δουλειές. Και το πράγμα βλέπουμε σε άλλα κράτη, το ίδιο το κράτος να δίνει για παράδειγμα υποτροφίες και να λέει θα σπουδάσεις το τάδε θέμα για να έρθεις μετά να δουλέψεις minimum τόσα χρόνια στο κράτος για να μπορέσεις να μας βοηθήσεις να πετύχουμε ένα μακροχρόνιο στόχο. Το είδος της νοοτροπίας δυστυχώς δεν το έχουμε ακόμη. Τα think tanks μπορούν να το προσφέρουν. Δηλαδή αν δούμε think tanks του εξωτερικού, όπως είναι για παράδειγμα το RAND, το οποίο δημιουργήθηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έτσι, και έκτοτε ειδικεύεται σε θέματα ασφάλειας κτλ. Και έκτοτε συμβουλεύει την Αμερικανική κυβέρνηση και όχι μόνο για πόσες δεκαετίες τώρα. Εκεί θα πάρει άτομα τα οποία ήταν στην κυβέρνηση, θα είναι στην κυβέρνηση μετά ενδεχομένως, άτομα τα οποία μετά μπορούν να μεταπηδήσουν στην κυβέρνηση. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει και μια συνεργασία μεταξύ των think tanks και των υπουργείων, ας πούμε, ή άλλων δομών του κράτους, το οποίο μεταφέρουν τη γνώση από τη μια πλευρά στην άλλη,
Και έτσι δημιουργείται και μια εξειδίκευση, αλλά δημιουργείται και μια θεσμική μνήμη, αλλά πολύ περισσότερο μια καλύτερη αντίληψη των προβλημάτων. Το ξέρεις ίσως και εσύ ότι πολλές φορές μπορεί να μιλούμε εμείς για κάποια θέματα, τα βλέπουμε ως ακαδημαϊκοί θεωρητικά. Μιλούμε μετά με κάποιον που είναι στον τομέα, είτε κρατικό φορέα είτε μη κρατικό φορέα, και μας λέμε, ξέρεις, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Δεν έχεις όλες τις πληροφορίες, δεν είναι έτσι που δουλεύουν τα πράγματα. Άρα αυτή η σχέση πρέπει να ενδυναμωθεί. Και στο εξωτερικό βλέπουμε πάρα πολύ έντονα τη διασύνδεση μεταξύ των κρατικών δρόντων και των think tanks. Είναι το Chatham House, for instance, στη Μεγάλη Βρετανία. Είναι, το Brookings Institute στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι το CSIS. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα τα οποία μπορούμε να δούμε, όπου εκεί τα άτομα που δουλεύουν, εκτός το ότι είναι πραγματικά εξειδικευμένα άτομα, είναι και άτομα με φοβερό δίκτυο, που είναι κάτι που επίσης πρέπει να λάβουμε υπόψη στο που προσφέρει ένα think tank. Είναι το δίκτυο που έχει. Με διπλωμάτες, με άτομα από το industry, έτσι, είτε είναι ενέργεια είτε οτιδήποτε άλλο, με κρατικούς δρόντες, με άλλους ακαδημαϊκούς, με άλλα think tanks στο εξωτερικό. Όλη αυτή η εξειδίκευση μαζεύεται μετά σε ένα καλάθι, Φορέα, αν θέλεις, ένα φορέα, που έμμεσα ή άμεσα προσφέρει μια καινούργια γνώση που είναι αδύνατο να την έχεις μόνον αν ασχολείσαι με τα κρατικά, με τους κρατικούς σου πόρους. Σου δώσω ένα παράδειγμα, αν μου επιτρέπεις. Υπάρχει ένας οργανισμός στη Γερμανία, το German Marshall Center for Security Studies. Τυχαίνει να πηγαίνω αρκετά συχνά. Είναι ένα αμερικανο-γερμανικό, δεν είναι ακριβώς είναι think tank και training center ταυτόχρονα. Όπου τι κάνουν εκεί. Φέρνουν κόσμο από πάρα πολλές χώρες. Έχουν χτίσει ένα δίκτυο με 14.000, αν δεν κάνω λάθος, alumni, έτσι, απόφοιτους, αν θέλεις, διαφόρων ειδών training που έχουν κάνει. Και τώρα τι κάνουν. Μαζεύουν όλους αυτούς και τους λένε, ξέρεις, έχουμε αυτόν το θέμα, θέλουμε να δούμε το χύψη θέμα και θέλουμε να το δούμε από διάφορες οπτικές και από διαφορετικές κρατικές πλευρές, αν θέλετε, πώς το βλέπουν τα Βαλκάνια, πώς το βλέπουν οι βαλτικές χώρες, πώς το βλέπει η Μεσόγειος, πώς το βλέπει ο ένας, πώς το βλέπει ο άλλος. Τους μαζεύουν όλους αυτούς, τους παίρνουν εκεί ή κάνουν κάτι διαδικτυακά ή οτιδήποτε άλλο και μετά βγάζουν κάποια reports, τα οποία μετά επιστρέφουν πίσω στο Υπουργείο Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών ή της Γερμανίας. Κάποια είναι ανοιχτά, κάποια δεν είναι ανοιχτά, αλλά βλέπεις ότι αυτές οι πηγές είναι διαθέσιμες στους ίδιους, γιατί ακριβώς έχτισαν αυτόν το δίκτυο μέσω think tankers. Κάτι το οποίο το κράτος από μόνο του θα ήταν δύσκολο να το πετύχει. Γιατί πώς θα έπαιρνε τόσο εύκολα την κυπριακή οπτική για το πώς βλέπει η Κύπρος το θέμα ασφάλειας στην Ανατολική Μεσόγειο. Θα μπορούσε να διαβάσει ένα-δυο papers κάποιος στην Αμερική, αλλά είναι πολύ διαφορετικό με το να πάει να κάτσει κάποιος στη Γερμανία μαζί με άλλους 5-10 και να συζητούν το θέμα για 5 εβδομάδες, ας πούμε. Ένα παράδειγμα αυτό, έτσι, το οποίο είναι ένα από τα πράγματα που εγώ προσωπικά έκανα. Οπότε βλέπουμε ότι. Συγγνώμη που σε αποπτώσαν, δεν αντιλαμβάνομαι ότι αυτό επιδοτείται από το κράτος. Το συγκεκριμένη δεξάμενη σκέψη. Από τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Γερμανία μαζί, αλλά βρίσκουν επίσης και εξωτερικούς φορείς και επίσης πολλές φορές τα ίδια τα κράτη τα οποία συμμετέχουν μπορεί να προσφέρουν έμμεσα κάποιον ποσό, όχι χρηματικό, αλλά καλύψουν κάποια έξοδο για να πάει κάποιος. Ναι. Συζητώντας για Αμερική και Γερμανία, από την εμπειρία σου, πού είναι πιο. Εντάξει, αυτή είναι εντελώς υποκειμενική ερώτηση. Σε ποια περιοχή του πλανήτη οι δεξάμενες σκέψεις έχουν πιο καθοριστικό ρόλο? Είναι στη Βόρεια Αμερική, είναι στην Ευρώπη? Πού τις βλέπεις εσύ πιο ενεργές και δραστήριες? Είναι διαφορετικές, θα έλεγα. Οι αμερικανικές δομές είναι λίγο διαφορετικές. Είναι πολύ πιο μεγάλες με απίστευτα φοβερούς πόρους, έτσι. Δηλαδή, αν δούμε το Brookings, το RAND και όλα αυτά πάνε, το CSIS, το Hudson. Και είναι πάρα πολύ καλά δικτυωμένες με το Κογκρέσο, πραγματικά φεύγουν πολλές πληροφορίες από εκεί και πάνε στο Κογκρέσο και σε άλλους τόπους που πρέπει να πάρθουν κάποιες αποφάσεις. Και είναι εδώ, απλά παρένθεση αυτό, είναι εδώ που πρέπει εμείς σαν κράτος να δούμε πώς μπορούμε να επηρεάσουμε αυτές τις δεξάμενες σκέψεις, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επηρεάσουμε
και την αμερικανική ή την κάθε αμερικανική εξωτερική πολιτική. Στη Γερμανία, νομίζω, είναι ίσως, ξέρεις πολύ καλά τη Γερμανία εσύ φυσικά, με τα Stiftung που έχει, είναι φυσικά λίγο διαφορετικά εκεί, γιατί είναι ιδεολογικά και ιστορικά συνδεδεμένα με ένα συγκεκριμένο κόμμα στην Αμερική, αλλά στη Γερμανία, συγγνώμη, αλλά είναι ένα πολύ ενδιαφέρον τρόπο να κάνεις αυτά τα think tanks, ακριβώς γιατί έχουν αυτονομία, νομική αυτονομία τουλάχιστον, επιχορηγούνται από το κράτος, όχι από το κόμμα, και προσφέρουν τη δυνατότητα να συμβουλεύουν το κόμμα. Έτσι, αυτό που ανέφερα στην αρχή είναι ότι μετατρέπουμε τις ιδέες, την έρευνα σε δημόσιο λόγο και μετά σε πολιτική και λήψη αποφάσεων, είναι ο δρόμος για να δημιουργήσεις αυτή την αλλαγή. Γιατί από μόνος σου σαν think tank δεν μπορείς. Αν δεν πείσεις κάποιους που μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα, δεν μπορείς. Έτσι το γερμανικό μοντέλο για μένα δουλεύει πάρα πολύ καλά. Είναι εξαιρετικό. Το αμερικανικό, όπως σχεδόν όλα τα πράγματα στην Αμερική, είναι λίγο πιο ελεύθερο, να το πούμε, που έχει άλλα ρίσκα φυσικά. Έτσι. Εντάξει, μακριά από μας η μιζέρια, είμαστε πολύ αισιοδόξοι άνθρωποι, αλλά ήρθε η ώρα να μιλήσουμε λίγο και για την Κύπρο. Τι γίνεται εδώ, δηλαδή, εντάξει, δεν γνωρίζω κατά πόσο οι διπλωματικές υπηρεσίες, ο Δημόσιος Φορέας, ο Υπουργείο Εξωτερικών χρηματοδοτεί κάποιες δεξάμενες σκέψεις, δεν το γνωρίζω. Αλλά ας μιλήσουμε έτσι λίγο αισιόδοξα. Στην Κύπρο έχουμε σίγουρα το Ινστιτούτο για το οποίο θα μιλήσουμε αμέσως μετά. Αλλά ποιο είναι το δικό μας οικοσύστημα? Υπάρχουν δεξάμενες σκέψεις. Εγώ θυμούμαι παλιότερα το Θουκυδίδη. Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμη, αν έχει ατονίσει η λειτουργία του. Θυμούμαι το Ινστιτούτο που ήταν ο Νίκος ο Κουτσού και τώρα είναι ο Χρήστος ο Ιακώβου. Μου διαφεύγει το όνομα του. Αλλά είναι πολύ καθιερωμένο και ο Χρήστος κάνει εξαιρετική δουλειά. Αν τον εκτιμώ ιδιαίτερα, ελπίζω μια μέρα να τον έχω εδώ να μιλήσουμε. Πάντα τον ακούω με πολύ χαρά. Υπάρχουν δεξάμενες σκέψεις στην Κύπρο? Πόσες είναι? Ποιο είναι το οικοσύστημα μας εδώ? Υπάρχουν στα χαρτιά. Για να είμαστε ειλικρινείς. Είναι λίγοι οργανισμοί οι οποίοι μπορούν με τον ορισμό που έχουμε δώσει πιο πάνω να τους πούμε καθαρά σαν δεξάμενες σκέψεις. Πολλά από αυτά είναι αυτό που λέμε one man show. Έτσι, δηλαδή είναι δύο άτομα, έναν άτομο με ένα βοηθό, ξέρω εγώ. Οπότε είτε μας αρέσει είτε όχι, θα είναι και πολύ μονοθεματικά. Και πόσα διαφορετικά θέματα να καλύψει έναν άτομο. Ταυτόχρονα είναι με πολύ περιορισμένους πόρους. Και πολλά πράγματα ξεκινούν από τους πόρους. Άρα πολλά από αυτά που βλέπουμε στα χαρτιά, επί της ουσίας αν τα αποδομήσεις λίγο, έτσι, θα κάνεις λίγο deconstruct, θα δεις ότι πίσω από αυτά είναι 1-2 άτομα μόνο, τα οποία όσο και αν εκτιμάς την προσπάθεια αυτών των ατόμων και χρειάζονται και καλώς υπάρχουν, ας το πούμε, στο τέλος της ημέρας δεν μπορείς να περιμένεις ότι αυτά τα άτομα θα φέρουν την αλλαγή που έχουμε αναφέρει πιο πριν. Υπάρχουν 2-3 που είναι λίγο πιο μεγάλα, ας το πούμε. Έναν εκ των οποίων είναι και το Ινστιτούτο. Αλλά ακόμα χρειαζόμαστε πολλή δουλειά στην Κύπρο. Μπορούμε όμως ενίοτε εγώ... Εντάξει, η δική μου προσέγγιση είναι ότι το λέω αυτό και το υποστηρίζω ότι είμαστε πολύ μικροί για να είμαστε κράτος. Δηλαδή είμαστε μια κοινότητα λιγότερο από 1 εκατομμύριο. Συγκυριακά πήραμε έναν κράτος στη δεκαετία του 60. Νομίζω η ιστορική μας πορεία 3 και κάτι χιλιάδες χρόνια ήταν λίγο διαφορετική. Εντάξει, το έφερε η μοίρα και τα δεδομένα και οι συγκυρίες να έχουμε δικό μας κράτος. Αλλά μπορεί, ξέρω εγώ, μια κοινότητα 1 εκατομμύριο κόσμων να συντηρήσει think tanks. Ίσως πρέπει να το δούμε, ξέρω εγώ, είτε σε ένα μεγαλύτερο, πιο μεγάλα όρια, είτε στο ελληνικό, ελλαδικό, κυπριακό οικοσύστημα, είτε και στο ευρωπαϊκό. Να πρέπει να δούμε έτσι λίγο πιο... Εντάξει, τίποτε δεν μας σταματά από το να αποκτήσουμε ένα niche, έτσι, μια εξειδίκευση. Νομίζω θα ήταν λάθος να προσπαθούμε να καλύψουμε τα πάντα σαν Κύπρος για τους λόγους που ανέφερες. Αλλά αν πάρουμε κράτη σαν την Εσθονία, για παράδειγμα, που πληθυσμιακά είναι κοντά σε εμάς, έτσι. Αν το δούμε στο επίπεδο cyber security, εντάξει, με τη βοήθεια του ΝΑΤΟ. Αλλά γιατί το ΝΑΤΟ πήγε στην Εσθονία και γιατί πήγε στην Πολωνία, να πούμε. Εντάξει, υπάρχουν άλλοι λόγοι, είχε τις επιθέσεις μέσα του 2000 και τα λοιπά από τη Ρωσία. Οπότε ήταν η δικαιολογία, αν θέλετε, αλλά ταυτόχρονα βλέπουμε ότι σαν κράτος ανέπτυξε κάποια εξειδίκευση, η οποία μετά
η εν λόγω εξειδίκευση μεταφέρθηκε σε think tanks και στα πανεπιστήμια και στο τέλος της ημέρας έχτισε και ένα brand recognition σαν χώρα για θέματα cyber, e-governance κτλ. Άρα εγώ θα έλεγα ότι στη δική μας περίπτωση μια καλή ιδέα θα ήταν να δούμε πώς μπορούμε να έχουμε αυτόν το μεγάλο λόγο punch above our weight, έτσι, για την περιοχή εδώ. Γιατί έχουμε το ευτύχημα να είμαστε επί της ουσίας στη Μέση Ανατολή γεωγραφικά, αλλά πολιτικά είμαστε στην Ευρώπη. Άρα μας δίνεται μια ευκαιρία να είμαστε ένα hub για την γύρω περιοχή. Η τεχνολογία πλέον μας επιτρέπει να λειτουργούμε άμεσα και εξ αποστάσεως, αλλά ακόμα και χρειάζεται να έχουμε κόσμο εδώ, είναι εύκολο σχετικά και μπορούμε να φιλοξενήσουμε όλων των ειδών κόσμο εδώ, έτσι, που αλλού θα ήταν ίσως λίγο δύσκολο. Άρα, απλά και πάλι σε συνέργεια με άλλα κράτη, ακριβώς. Με άλλα οικοσυστήματα, διότι αν μπορώ, Κωνσταντίνο, να σου πω, εγώ λόγος που εντάξει, υπήρχε μια επαφή, νομίζω ήταν με τον Οδυσσέα και μαζί σου πριν 4-5 χρόνια για το αισθητό μερίδιο πολιτικής και δημοκρατίας. Η αλήθεια είναι ότι εμένα γυρόφερνε στο μυαλό μου πάρα πολλά χρόνια η ιδέα ενός θεματικού, μιας θεματικής εξαμενής σκέψης για θέματα ενέργειας. Απλώς δεν μπορούσα να προχωρήσω ακριβώς για τους λόγους που ανέφερες, δηλαδή για το μικρό μέγεθος της δικής μας ερευνητικής και ακαδημαϊκής κοινότητας. Ότι δεν είμαστε πολλοί που ασχολούμαστε με την ενέργεια εν Κύπρο, είμαστε 5-10 ακαδημαϊκοί, τι μπορούμε να κάνουμε. Και ενίοτε όταν είναι μικρή η κοινότητα, ξέρεις ότι δημιουργούνται και άλλα θέματα. Έχεις το σύνδρομο της μικρής κοινότητας, υπάρχει αρκετή αλληλεπίδραση, ενίοτε φέρνει άλλες καταστάσεις, τρυπές κλπ. Προσωπικά θέλω να πιστεύω ότι τα έχω καλά με όλους τους συναδελφούς, αλλά ξέρεις, καλείς στον αλφα συνάδελφο να κάνουμε το πράγμα, πιένα μέσα, αν είναι ο β' έθαρτο, αν είναι ο γ' έθαρτο κλπ. Οπότε τα πράγματα δυστυχώς τα έχουμε και είναι λόγω του μεγέθους μας. Στη Γερμανία δεν έβιωσα κάτι τέτοιο. Δηλαδή, στη Γερμανία θυμούμε ότι είχαμε ερευνητικά τα οποία ήμασταν πανεπιστήμια, συνεργαζόμασταν μεταξύ μας και ήταν κρατικά τα κονδύλια και ήταν για σκοπούς ανάπτυξης του γερμανικού δημοσίου. Εκεί ήταν τόσο, αλλά μιλάς για μια χώρα των 90 εκατομμυρίων. Εκεί καλά δεν ήξερες με ποιον δουλεύεις, ας πούμε, και τον εγνώρισες μέσα από το πρόγραμμα. Εδώ λόγω του ότι είναι μικρό το μέγεθος, ίσως είναι γενείς περιορισμοί τους οποίους δεν θα μπορούσαμε να. Είναι, αλλά και πάλι μπορούμε να προσεγγίσουμε μεγάλα ερευνητικά κέντρα να συνεργαστούν μαζί μας να κάνουν παραρτήματα, ας πούμε. Βλέπουμε το Carnegie. Έτσι, θα μου πεις τώρα, το Carnegie Endowment τώρα είναι τεράστιος οργανισμός. Έτσι. Ναι, αλλά έχει τα headquarters στη Washington, αλλά έχει και σε πόσες άλλες χώρες. Είναι ένα παράδειγμα. Άρα για κράτη και οργανισμοί που θέλουν να δώσουν έμφαση π.χ. στην περιοχή μας ή σε συγκεκριμένες θεματικές όπως είναι η ενέργεια, μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το δικό τους expertise που έχουν στη χώρα τους, να το συνδυάσουμε με το τοπικό που έχουμε εμείς και να ανοίξουμε κάτι που είναι λίγο πιο μεγάλο από το size μας, ας το πούμε. Δεν θα γίνουμε ποτέ τον Brookings. Θα ήταν έτσι. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι σημαντικό. Πρέπει να ξεπεράσουμε λίγο το σύνδρομο της μικρής κοινότητας, έχεις απόλυτο δίκαιο, πρέπει να κλείσουμε λίγο τα αυτιά μας καμιά φορά, είναι επίσης σημαντικό, αλλά πρέπει και το ίδιο το κράτος να δει τη σημασία που έχουν έτσι, δεξαμενές σκέψεις. Γιατί εγώ λέω ότι το κράτος βλέπει τη σημασία συγκεκριμένων ακαδημαϊκών, έξω και μας προσεγγίζουν και σε έναν και εμένα και πολλούς άλλους συναδέρφους φυσικά συνέχεια και έχουμε άριστη σχέση με φίλους και συνεργάτες από τα Υπουργεία, οι οποίοι πραγματικά το παλεύουν με τις προκλήσεις που έχουν σε όλους τους τομείς, αλλά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κάτι που να είναι θεσμικό, κάτι που να είναι institutionalized. Τούτο το πράγμα δημιουργεί άλλα προβλήματα. Τα οποία προβλήματα μπορεί να είναι από απλά πράγματα, τι πληροφορίες μπορεί να μοιραστούν, μέχρι το θέμα της συνέχειας. Δηλαδή, κάνουμε κάτι, μετά σταματά, μετά ξαναγίνεται κάτι στρα από 6 μήνες, μετά. Ενώ με έναν think tank, αν υπάρχει με μια δεξαμενή σκέψη, μια πιο θεσμική σχέση. Συνέχεια. Ακριβώς. Και μετά μπορείς να βάλεις και άλλα θέματα μέσα, να γίνει ένας έλεγχος, να μπορούν να λαμβάνουν κάποιες πληροφορίες, να υπάρχουν κάποια στάνταρς ασφάλειας. Το βλέπουμε στο εξωτερικό, να δεις ακόμα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση
που έχει think tanks μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είναι το EUISS, το European Union Institute of Security Studies. Είναι ένα καλό παράδειγμα. Τα άτομα που εργάζονται εκεί έχουν κάποιο clearance σε θέματα ασφάλειας για να μπορούν ακριβώς να παράξουν κάποια έρευνα και πολιτική, η οποία έχει σημασία, έτσι, να μην είναι απλά μόνο ανοιχτές πηγές και μόνο που συνεντεύξεις κτλ. Και μετά υπάρχει ο διαχωρισμός του τι είναι ανοιχτό και τι είναι κλειστό. Τι είναι εμπιστευτικό. Ακριβώς. Οπότε νομίζω δεν πρέπει να το δούμε μόνο μπορούμε να κάνουμε έναν Carnegie, ένα Chatham House στην Κύπρο. Τώρα θα το κάνουμε. Νομίζω αν βάλουμε έτσι στόχο θα είναι λαθασμένος στόχος και θα αποτύχουμε γιατί βάλαμε απλά λαθασμένο στόχο. Από την άλλη όμως, Κωνσταντίνο, θα ήταν καλό εάν διαχρονικά οι διάφορες κυβερνήσεις που είχαμε επένδυαν έστω κάτι μικρό στις εξάμηνες σκέψεις και στη δημιουργία ενός χώριου οικοσυστήματος με τις ιδιαιτερότητες τις οποίες αναφέραμε. Δηλαδή με τις ανάγκες δεσμού, συνεργασίας ενδεχομένως με πιο μεγάλα Ινστιτούτα ή με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τα οποία θα επιβάλλουν τα δεδομένα του περιβάλλοντος μας. Λοιπόν, και φτάνουμε στο Ινστιτούτο μας. Ινστιτούτο Μελετών Πολιτικής και Δημοκρατίας. Εγώ να πω ότι είμαι ενεργό μέλος του Ινστιτούτου εδώ και 3-4 χρόνια. Το χαίρομαι πραγματικά. Είναι από τα email τα οποία λαμβάνουμε πολύ χαρά. Δηλαδή, όποτε έρθει μήνυμα από το Ινστιτούτο, έτσι υπάρχει μια θετικότητα στο να το ανοίξω, να διαβάσω, να δω τις δράσεις μας. Ο Χριστόφορος κάνει εξαιρετική δουλειά. Συμφωνώ. Τον είχαμε καλέσει σήμερα να έρθει, αλλά δυστυχώς λόγω πεπαρημένου προγράμματος δεν εμπόρεσε. Οπότε αν είσαι εσύ και έχουμε αυτή την πολύ ωραία συζήτηση. Λοιπόν, πες μας έτσι λίγο για το Ινστιτούτο. Ποιος είναι ο ρόλος του, η φιλοσοφία του, το μέγεθος του, οι θεματικές με τις οποίες ασχολείται. Ναι. Σου δίνω το ελεύθερο να μιλήσεις για τα θέματα ενέργειας τα οποία δουλεύουμε μαζί. Έτσι ήταν να τα πεις εσύ. Εσύ είσαι υπεύθυνος έτσι κι αλλιώς. Το Ινστιτούτο είναι μια ιδέα που είχαμε με τον Χριστόφορο πριν μερικά χρόνια. Ναι. Με τον οποίο είχα γνωριστεί εντελώς τυχαία, ακριβώς με τη συνεργασία μεταξύ όταν ήταν υπουργός. Ακόμη και ήμουν εγώ απλά ένα ακαδημαϊκός, τέλος πάντων, συνεργαστήκαμε σε ένα μικρό project τέλος πάντων και μετά μου είπε, ξέρεις, σκέφτομαι γι' αυτό. Έτσι ξεκίνησε η ιδέα. Και δημιουργήσαμε το Ινστιτούτο, όπου από το 22 επί της ουσίας που βγάλαμε το πρώτο newsletter και κυκλοφορία, έχουμε, θα έλεγα για το size μας, μια πολύ σοβαρή παρουσία. Έχουμε πάνω από 150 δημοσιεύσεις, έχουμε συνεργασίες με 40 συνεργάτες εξωτερικούς από πάρα πολλές χώρες. Για το size μας πάλι, Κύπρο, Ελλάδα, Τουρκία, Ισραήλ, Μεγάλη Βρετανία, Ολλανδία, και προσπαθούμε συνέχεια να το μεγαλώσουμε. Κάνουμε αρκετά κλειστά Chatham House, που βγήκε και όρος, έτσι, κλειστά events, όταν θέλουμε να συζητήσουμε κάποια θέματα ακριβώς για να φέρουμε στην επιφάνεια κάποιες ιδέες οι οποίες θέλουν ακόμα να τις δουλέψουμε, αλλά πρέπει να τις συζητήσουμε σε κλειστό, αλλά ταυτόχρονα κάνουμε και πολλά ανοιχτά events, μεγάλα events, συνέδρια ακαδημαϊκά και εμείς, σε συνεργασίες με όλα τα πανεπιστήμια της Κύπρου. Έχουμε τώρα συνεργαστεί με όλα επί της ουσίας. Είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Έχουμε 4-5 παιδιά που δουλεύουν, κάποιοι full, κάποιοι part-time εκεί, που κάνουν εξαιρετική δουλειά και επί της ευκαιρίας να τους ευχαριστήσω, γιατί το παλεύω συνέχεια και με την τεχνολογία. Έχουμε 3 observatories, έναν εκ των οποίων είναι θέματα περιβάλλοντος και ενέργειας, το άλλο είναι για Μέση Ανατολή. Έχουμε επίσης μια μονάδα όπου μελετούμε θέματα που αφορούν την τουρκοκυπριακή κοινότητα, με άτομα τα οποία μιλούν τουρκικά, μπορούν να παρακολουθούν τον τύπο κτλ. Και ίσως έτσι αυτό που τώρα θα είμαστε πολύ περήφανοι είναι το βιβλίο που θέλουμε να βγάλουμε μαζί, υπό τη δική σου εποπτεία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για τη συνεργασία. Και έτσι είμαστε, αν και ούτε εμένα ούτε ο Χριστόφορο είναι η δουλειά μας αυτή, το κάνουμε με πολύ έτσι, αγάπη και μεράκι, γιατί πιστεύουμε ότι μπορεί να κάνει τη διαφορά. Εννοείται προσπαθούμε να επηρεάσουμε άτομα τα οποία μπορούν να πάρουν αποφάσεις στη Βουλή και αλλού τέλος πάντων. Βγάζουμε ένα newsletter κάθε μήνα
με τουλάχιστον 2-3 δημοσιεύσεις και 1-2 podcast minimum κάθε μήνα, το οποίο κυκλοφορούμε σε περίπου 30.000 αναγνώστες περίπου. Εντάξει, το παλεύουμε. Το παλεύουμε, νομίζω ότι πάει αρκετά καλά το Ινστιτούτο, μεγαλώνουμε συνέχεια. Τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε συνεργασία με άλλα think tanks ακριβώς στο πλαίσιο που ανέφερα πριν. Δηλαδή πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε αυτούς που είναι πολύ μεγάλοι να έρθουν στην Κύπρο χωρίς να έχουν τα έξοδα του να ανοίξουν ένα παράρτημα στην Κύπρο. Δηλαδή να βρούμε έναν τρόπο να συνεργαστούμε. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Θα φιλοξενούμε αρχές του Ιούλιου ως πανεπιστήμιο το Adenauer, το CAS, έτσι, το Konrad Adenauer στην Κύπρο για ένα συνέδριο. Έναν καλό παράδειγμα το πώς μπορούν να γίνουν αυτά που ανέφερα πριν. Ναι. Συνέργειες, ακριβώς. Είχα πάει στη Μάλτα, όπου το Adenauer έκανε κάτι στη Μάλτα. Μίλησα με τον director εκεί που ήταν υπεύθυνος και μου λέει: ξέρεις κάτι, μου άρεσαν πολύ αυτά που είπαμε, να κάνουμε κάτι στην Κύπρο. Μπορούμε να το φέρουμε στην Κύπρο, τα έξοδα πάνω μας. Λέει. Μα θα φέρει τώρα, ξέρω, λέω, παράδειγμα, νομίζω 25 με 30 άτομα. Δηλαδή θα στοιχήσουν πολλές χιλιάδες ευρώ για να φέρει. Έναν Κυπριακό Ινστιτούτο θα είχε κάποιες δυσκολίες να βρει αυτόν τον προϋπολογισμό. Με έναν μεγάλο οργανισμό όμως μπορεί να παράξεις κάτι ωραίο. Τώρα πώς το κάνεις θεσμικό όμως για να μην είναι μια φορά και μετά ξανά του χρόνου, ίσως και αν. Εδώ είναι το κλειδί. Τούτο το παράδειγμα που αναφέρεις είναι εξαιρετικό γιατί είμαστε κράτος μέλος από το 2004. Σημείο αναφοράς για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η Γερμανία. Ακριβώς. Εγώ έχω ιδιαίτερες σχέσεις με τη Γερμανία λόγω των σπουδών μου και αναγνωρίζω ότι οι δεσμοί μας, η αλληλεπίδραση μας με τη Γερμανία είναι η ελάχιστη. Ακριβώς. Και αναρωτιέσαι εδώ και 20 χρόνια δεν θα μπορούσαμε να χτίσουμε κάποιες γέφυρες επικοινωνίας, ανταλλαγής πληροφορίας, ανταλλαγής τεχνογνωσίας και ούτω καθεξής με φορείς από Γερμανία, είτε ακαδημαϊκούς, είτε προκειμένη περίπτωση δεξάμενες σκέψεις. Και είναι το ακριβώς που έρχεται ο ρόλος των Κυπριακών δεξάμενων σκέψης του Κυπριακού οικοσυστήματος, πώς μπορούν να αναλάβουν κάποιες πρωτοβουλίες για να θέσουν έναν πλαίσιο και κάποια νέα δεδομένα για την δική μας κοινωνία. Γίνεται και σε ερευνητικό επίπεδο αυτό, μέσα από ερευνητικές συνεργασίες, αλλά η φύση είναι διαφορετική εκεί. Δηλαδή, δεξάμενες σκέψεις διασφαλίζουν αυτό το οποίο συζητήσαμε πριν, μεγαλύτερη διάρκεια στον χρόνο και ανάλυση σε μεγαλύτερο χρονικό οριζοντά και μια στρατηγική προσέγγιση παρά μια πιο βράχυπρόθεσμη αντιμετώπιση των θεμάτων. Προσθέσω ακόμα ένα πράγμα εδώ που είναι σημαντικό, γιατί είμαστε έναν κράτος ημικατεχόμενο, είμαστε έναν κράτος που έχει συνέχεια προκλήσεις μπροστά. Άρα πολλά πράγματα πράγματα βλέπουμε, εντάξει, να μιλώ με το άλλον καπέλο τώρα, απασχολούμε θέματα ασφάλειας, αλλά πρέπει να το βλέπουμε υπό το πρίσμα της εθνικής ασφάλειας. Και τι όμως πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι η πληροφορία δεν είναι ποτέ στο κενό. Δεν μπορεί να υπάρχει κενό. Αν δεν γνωρίζουν κάτι ή κάποιοι και το γυρέψουν, θα γεμίσουν την πληροφορία, θα γεμίσουν τον κενό με πληροφορίες. Αν είναι καλές οι πληροφορίες ή όχι, εξαρτάται από πού θα βρουν αυτές τις πληροφορίες. Άρα, αν εμείς δεν παρέχουμε την ευκαιρία με ερευνητικούς οργανισμούς, think tanks, πανεπιστήμια, να κάνουμε συνεργασίες, για παράδειγμα στη Γερμανία, όπου όταν γυρεύουν πληροφορίες για την Κύπρο, για το τι συμβαίνει, για το πώς αντιμετωπίζουμε χύψη πράγματα, πού θα πάνε? Θα πάνε αλλού. Θα πάρουν τις πληροφορίες τους είτε από το διαδίκτυο, είτε από άλλους οργανισμούς που ενδεχομένως να μην είναι ιδιαίτερα φιλικοί προς το δικό μας αφήγημα. Έτσι, οπότε πρέπει να το δούμε και λίγο σε όλους τους τομείς. Είτε είναι ενέργεια, είτε είναι τεχνολογία, είτε είναι θέμα ασφάλειας, είτε γεωπολιτικής, οποιοδήποτε τομέα διαλέξεις. Πρέπει να έχεις αφήγημα. Αν δεν έχεις, κάποιος άλλος θα βάλει το αφήγημα για σένα. Άρα πρέπει να είμαστε παρόντες. Πρέπει να είμαστε παρόντες, δεν μπορεί να μην είμαστε εκεί. Και η Γερμανία, ακριβώς επειδή είναι η καρδιά της Ευρώπης, μαζί με τη Γαλλία, αλλά σε διαφορετικούς τομείς. Και επειδή ακριβώς η Γερμανία έχει τα think tank, τα Stiftung, τα οποία είναι άμεσα συνδεδεμένα με τα πολιτικά κόμματα, εγκρίμα να μην υπάρχει τούτη η διασύνδεση. Κωνσταντίνο, ήταν πάρα πολύ ωραία η συζήτησή μας. Θα ήθελα να την κλείσουμε με έναν παρόμοιο τρόπο που την κλείνω με αρκετούς φιλοξενουμένους μας. Το όραμα μας. Δηλαδή, αν βρεθούμε εδώ σε 5-10 χρόνια και έχουμε πάλι μια συζήτηση για δεξάμενες σκέψεις,
τι θα ήθελες να συζητούμε? Να το πούμε έτσι πιο ειδικά για το Ινστιτούτο μας, αλλά και πιο γενικά για το κυπριακό οικοσύστημα, το δεξαμενό σκέψης. Τι θα ήθελες να συζητούμε τότε, δηλαδή τι θα σκέφτεσαι ότι θα Εγώ θα ήθελα δύο το όραμα πράγματα. μας να καταλήξουμε? Ναι. Εγώ θα ήθελα δύο πράγματα. Το ένα είναι να απολύνουν οι δεξαμενές σκέψεις στην Κύπρο, ακόμα και αν είναι ιδεολογικά ανταγωνιστικές, δεν έχει σημασία, γιατί ένας υγιής ανταγωνισμός φέρνει πρόοδο. Οπότε, εγώ θέλω να έχω συναδέλφους, όπως θέλω να έχω συναδέλφους σε άλλα πανεπιστήμια, να μπορώ να δουλεύω μαζί τους, να μπορούμε να συζητούμε, να κάνουμε challenge ο ένας τον άλλον κτλ. Άρα, θα ήθελα να μεγαλώσει ο αριθμός των δεξαμενών σκέψης, αλλά να μεγαλώσει και σε ποιότητα, όγκο, βάθος, όχι απλά σε αριθμό, έτσι. Το ένα. Το δεύτερο, θα ήθελα σαν Ινστιτούτο να είμαστε τούτο που λέμε the go-get institution για το εξωτερικό. Δηλαδή, όταν το κάθε Adenauer πει χρειάζομαι κάτι να μάθω για την Κύπρο, να ξέρουν πού να πάνε. Όπως όταν εμείς θέλουμε κάτι να σκεφτούμε για θέματα ασφάλειας της Ευρώπης, θα πάμε στο EUISS. Θέλουμε κάτι για διεθνές περιβάλλον, θα πάμε στο RAND. Θέλουν γίνει κάτι για την Κύπρο και την περιοχή μας, θέλω να είμαστε εμείς the go-get institution. Τούτον εμένα είναι. Θέλω για την ενέργεια καλή ώρα. Ναι, βγάζουμε ωραία βιβλία, έχουμε projects, έχουμε τα podcast μας που είναι κάθε μήνα, έχουμε το observatory. Άρα θέλει κάποιος να μάθει για την Κύπρο και την ενέργεια, να έρθει κοντά μας. Και νομίζω έτσι χτίζεις το expertise, όταν είσαι reliable partner. Άρα να καθιερωθεί το Ινστιτούτο ως σημείο αναφοράς για θέματα πληροφοριών που αφορούν την Κύπρο. Βεβαίως. Κωνσταντίνο, με χάρηκα πάρα πολύ τη συζήτηση μας. Ελπίζω να βρήκατε αυτή τη συνομιλία ενδιαφέρουσα. Ασχοληθήκαμε σήμερα με ένα θέμα το οποίο είναι αμιγώς ακαδημαϊκών ερευνητικών της δεξαμενής σκέψης. Στο επόμενο μας επεισόδιο θα έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε τον φίλο Κωνσταντίνο Κωνσταντή, τον πρόεδρο του Επιστημονικού και Τεχνικού Επιμελητηρίου Κύπρου, του Επιμελητηρίου των Μηχανικών, για να συζητήσουμε για θέματα έρευνας και μηχανικής στην Κύπρο. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρουσα τη σημερινή μας συνομιλία και θα χαρούμε να σας έχουμε μαζί μας και στα επόμενα μας podcasts.